Ντάνιελ μου. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες στην Ελλάδα πίσω. Καλώς σας βρήκα. Και στο μαγαζί σου. Εσείς καλώς ήρθατε στο μαγαζί. Καλώς ήρθα στο μαγαζί σου, το οποίο έβλεπα από τα stories σου πριν φύγεις για το εξαθλόν, ότι ετοίμαζες, μιλάμε σε πυρετώδεις ρυθμούς και έχεις ρίξει και προσωπική δουλειά πολύ. Αρκετή. Και εγώ και ο συνεταιρός μου. Ρίξαμε πάρα πολύ προσωπική δουλειά στο μαγαζί αυτό, στο εγχείρημά μας, το οποίο έχει δημιουργηθεί με πάρα πολύ αγάπη, με πολύ κόπο, άγχος, όλα αυτά τα όμορφα, αλλά ήρθε και μας έχει δικαιώσει, μας έχει αποπληρώσει όλο αυτό, γιατί φτιάξαμε εν τέλει ένα πάρα πολύ όμορφο χώρο, το οποίο ακούμε και πάρα πολύ θετικά σχόλια από τον κόσμο. Οπότε πάρα πολύ όμορφο το συναίσθημα αυτό. Πες και ο κόσμος τώρα. μας έχει στηρίξει κιόλας πολύ. Δεν οπότε... είχατε προλάβει να ανοίξετε όταν έφυγες για το εξαθλόν. Έφυγες λίγο με μισή καρδιά, δηλαδή το σκεφτόσουν? Εννοείται το σκεφτόμουν, γιατί ήμασταν λίγο πριν ανοίξουμε όταν ήρθε η πρόταση. Ανοίξαμε 8 Σεπτέμβρη και εγώ πέταξα 18 Αυγούστου για τον Άγιο Δομήνικο, οπότε σκεφτόμουν ότι σε 2 εβδομάδες ανοίγουμε. Αλλά ομολογώ ότι με ενθουσίαζε η ιδέα. Το εξαθλόν είδα και κάποια βίντεο από project άλλων χωρών, το format. Οπότε όλο αυτό που μπαίνεις μες στα πούλμαν, τρέχεις, πηδάς, οι φωτιές, τα νερά. Ομολογώ ότι με ενθουσίαζε. Οπότε. Τι θες την ταλαιπωρία σου? Τη γουστάρεις την ταλαιπωρία? Είναι αδρεναλίνη, μπορώ να πω. Αλήθεια. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το θυστικό που όλοι πηγαίνουν και ξαναπηγαίνουν. Είναι τέτοια τα επίπεδα της αδρεναλίνης που βιώνεις εκεί πέρα και τα συναισθήματα που είναι δύσκολο να τα βρεις κάπου αλλού. Είναι δύσκολο. Και γι' αυτό κάπως γίνεται θυστικό και πηγαίνουμε και ξαναπηγαίνουμε κιόλας. Έχουμε και μια μύγα μαζί μας. Έτσι είναι διάσημη και το στούντιο, να ξέρεις. Έχουν και τη μύγα τους μαζί. Δεν ξέρω γιατί. Και δεν πειράζει, ήρθε. Ανοιχτή είναι η πόρτα, λογικό είναι. Είμαστε και στη φύση κιόλας. Όσο ήσουν εκεί, πόσο συχνά σκεφτόσουν ότι μπορεί να γίνεται πίσω με το μαγαζί? Στην αρχή όχι τόσο, μπορώ να σου πω, γιατί ήξερα ότι ήμασταν ακόμα σε ετοιμασίες. Καταρχάς είχα πλήρη εμπιστοσύνη στο συνεταιρό μου και γενικά στην ομάδα, στην Παυλίνα Μπεχράκη που μας βοήθησε να φτιάξουμε το μαγαζί. Δηλαδή, ναι. Στην κοπέλα μου Στεφανία που ήξερα ότι θα είναι εδώ πέρα για να βοηθάει και να είναι στη θέση μου. Οπότε είχα πλήρη εμπιστοσύνη σε αυτά τα άτομα τα οποία είχα αφήσει πίσω μου να συνεχίσουν και να ολοκληρώσουν το έργο. Οπότε στην αρχή όχι τόσο. Μπορώ να σου πω ότι στις 8 Σεπτέμβρη που ήξερα ότι θα ανοίξουμε, που ήταν η ημερομηνία που είχαμε ορίσει εξ αρχής, σκεφτόμουν τώρα να ανοίξαμε, δεν ανοίξαμε, μήπως κάτι μας πήγε πίσω, μήπως θα ανοίξουμε αύριο, μήπως τελικά θα ανοίξουμε το Παρασκευή γιατί πέφτει Δευτέρα. Άρα για ανοίξαμε. Οπότε εκείνη τη μέρα ομολογώ ότι το σκεφτόμουν πάρα πολύ έντονα και από εκεί και έπειτα το σκεφτόμουν αρκετά έντονα για το αν τελικά ανοίξαμε, όχι. Ώσπου κέρδισα μια επικοινωνία με τη Στεφανία. Και τα άμαθες όλα. Και μου είπε ότι ανοίξαμε, ότι πάει καλά και λέω ωραία, τουλάχιστον πάει καλά. Οπότε μετά πλέον ανυπομονούσα να περάσει ο καιρός και να έρθω να δω τι είναι αυτό το οποίο έχει δημιουργηθεί και είναι ολοκληρωμένο. Παρόλο που το έχετε φτιάξει τα πάρα πολλά πράγματα μόνοι σας, εννοώ είχες άγχος πώς στήθηκε? Είχα άγχος για να δω την τελική εικόνα, γιατί το είχα δει στα σχέδια. Ήξερα από τα σχέδια του πού πάει όλο αυτό και πώς πρόκειται να γίνει, αλλά τα σχέδια με την πραγματικότητα διαφέρουν, οπότε μπορεί κάτι εν τέλει να μην βόλευε, οπότε να άλλαξε. Μπορεί κάτι εν τέλει να μην ήταν λειτουργικό και να άλλαξε, να μην μας άρεσε και να άλλαξε. Όπως και το κάτω μέρος του μαγαζιού δεν το πρόλαβα καθόλου. Στο στήσιμο το εσωτερικό το πρόλαβα και το έξω, ενώ ότι τον πίνακα ήμουν εδώ, τον κρεμάσαμε μαζί, τα φώτα γενικά. Σε ένα 80% Έχεις βάψει και τραπέζι. Σε ένα 80% είχε στηθεί το μαγαζί, αλλά το κάτω ας πούμε δεν είχα ιδέα. Ήξερα πώς περίπου θα γίνει. Ντάνιελ, γιατί καφέ? Έχει να κάνει με το ότι έχεις δουλέψει σέρβις στη ζωή σου πολύ και ξέρεις το αντικείμενο? Από όταν δούλευα στην εστίαση μ' άρεσε, ενώ την αγαπάω την εστίαση. Δεν το έκανα, ξεκίνησα να το κάνω ως μια δουλειά που οι περισσότεροι κάνουν ως φοιτητές. Στην πορεία όμως την αγάπησα την εστίαση, το βοηθεί ο κόσμος, να φιλοξενήσεις, να περάσει όμορφα, να προσφέρεις κάτι ωραίο. Οπότε από τότε ακόμα είχα στο μυαλό μου ότι κάποια στιγμή θα ήθελα να ανοίξω ένα καφέ μπαρ, οτιδήποτε είναι αυτό, προς μπαρ περισσότερο, να σου πω την αλήθεια. Και μετά με το φίλο μου τον Ηλία, μου κάνει την πρόταση να συζητήσουμε το ενδεχόμενο του να κάνουμε κάτι μαζί. Ήξερα το χώρο, τον συγκεκριμένο εδώ πέρα τον είχα ξαναδεί παλιότερα και του λέω ρε, ξέρω ένα χώρο που πιστεύω θα σ' αρέσει. Ερχόμαστε, το βλέπουμε και μέσα σε μια εβδομάδα είχαμε κλείσει. Δηλαδή ήταν το πρώτο που είδαμε μαζί και το πρώτο που κλείσαμε. Είμαστε λίγο τυχεροί σε αυτό το κομμάτι.
το να αναλαμβάνεις ένα ρίσκο οικονομικό, γιατί κάθε μαγαζί που ανοίγει έχει ένα ρίσκο οικονομικό. Τεράστιο. Σε αγχώνει αυτό το κομμάτι? Όχι. Όχι, γιατί καταρχάς έχω μια περίεργη σχέση με τα χρήματα, οπότε... Τι εννοείς? Εννοώ ότι δεν ξέρω, δεν είμαι τόσο νοικοκύρης, εννοώ ότι και θα βγω και θα... Δεν τα κάνεις μασούρια. Ναι, σίγουρα αυτό. Προσπαθώ να βρω τη σωστή έκφραση. Και θεωρώ ότι τα χρήματα γενικά, τουλάχιστον εμένα μου ήρθαν σε μια συγκεκριμένη στιγμή της ζωής μου που και τα είχα πολύ ανάγκη. Γιατί μια ολόκληρη ζωή από τα 17 μου δούλευα και δεν είχα καταφέρει να αποταμιεύσω ένα σημαντικό ποσό τουλάχιστον για να κάνω κάτι. Οπότε ήθελα σε κάτι να τα επενδύσω και εν τέλει δημιουργήσαμε το Cool Athens. Όταν είχες δώσει μια από τις πρώτες συνεντεύξεις μετά από τη νίκη σου στο Survivor, είχες πει ότι το μόνο που κάνεις για τον εαυτό σου ήταν πήρες ένα αυτοκίνητο και πήγα διακοπές. Και πήγες διακοπές. Το οποίο ήταν πολύ σημαντικό τότε για μένα και ενώ δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσα να έχω κάνει, ήταν αυτό το οποίο με κάλυπτε τότε. Ήθελα να έχω αυτοκίνητο για να μην βρέχομαι το χειμώνα που ήμουν με το μηχανάκι και επιπλέον ήθελα να πάω διακοπές για μια φορά ολοκληρωμένες, να το ζήσω, να περάσω όμορφα. Χωρίς άγχος. Αυτό και ήρθε και δόξα τω Θεώ γενικά τα πράγματα έχουν μια ωραία τροπή, μπορώ να πω, και ευχαριστώ Θεό γι' αυτό και ελπίζω να συνεχίσουν έτσι. Ναι, γενικά είμαι της άποψης ότι όταν σου δίνονται ευκαιρίες πρέπει να είσαι και λίγο διορατικός να τις αρπάζεις και να κάνεις το καλύτερο δυνατόν που μπορείς τουλάχιστον, μέχρι εκεί που μπορείς. Ντάνιελ, στο άλλο σου επάγγελμα, στην υποκριτική, είχες κάνει κάποια συζήτηση, σου ήρθαν προτάσεις μετά το Survivor, οι οποίες δεν έκατσαν, γιατί μπορεί να συμβεί αυτό σε μια δουλειά. Από εκεί και πέρα... Έκανα κάποια guest τότε, δεν συνέβη κάτι άλλο, μπορώ να πω, ήταν μια περίεργη περίοδος, ο χειμώνας εκείνος μετά το Survivor. Και από άποψη ψυχολογίας, υπήρχαν περίοδοι που με πήρε αρκετά από κάτω. Πέρασα τη μαύρη μου περίοδο τότε. Είχες πει κιόλας ότι είχες συζητήσει και βοήθεια, διότι δεν μπορούσες μόνος σου να το... Ναι, έφτασα σε ένα σημείο που ένιωθα ότι δεν μπορώ μόνος μου να το λύσω αυτό. Σίγουρα έχω φτάσει σε ένα διέξοδο, οπότε ζήτησα βοήθεια. Τι σε μαύρισε? Δεν ξέρω. Σίγουρα εν τέλει, μετά από όλα αυτά, κατάλαβα ότι σίγουρα ήταν το γεγονός ότι δεν ασχολιόμουν με κάτι τότε. Ακόμα και η γυμναστήριο που ξεκίνησα με πιάσε όμως μου πρόβλημα, μετά τη Survivor μου βγήκε πρόβλημα, οπότε και αυτό αναγκαστικά το κόψα. Όλοι μου οι φίλοι άλλαξε γενικά η ζωή μου, όλοι μου οι φίλοι δούλευα. Δεν έχεις μάθει να είσαι ακίνητος, Ναι, καθόλου, δεν έχω μάθει να κάθομαι, μπορώ να πω. Θέλω να νιώθω παραγωγικός, μου ό,τι συνεπάγεται αυτό. Και εσύ είναι ότι δεν δούλευα πάνω στην υποκριτική, στο επάγγελμά μου και ξέρεις όταν έρχεται μια απόρριψη, έρχεται η άλλη που ως επιτοπλίστων είναι απόρριψη το επάγγελμα. Δηλαδή... Το επάγγελμά σας αυτό είναι όμως. Ναι, και είναι μέσα στην ανασφάλεια και το γνωρίζω και γνώθω σε αυτόν το κάνω. Αλλά είδα τη διαφορά, ας πούμε, όταν έκανα κάποια guest στο IQ 160 στην ταινία του κύριου Ρίγα, το «Ψυχή θα παραδώσει μωρή». Που... Περιμένουμε τώρα. Ναι, όπου να είναι. Που ομολογώ ότι ξυπνούσα και ήταν οι μέρες που ξυπνούσα με πάρα πολύ όρεξη και χαρά. Οπότε έλεγα ότι ναι, αυτό είναι που μου λείπει για να νιώσω όμορφα τελικά. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως αυτή τη στιγμή φαντάζομαι ότι έστησες και αυτό το μαγαζί πέρα από το ότι πρέπει να κάνεις και θέλεις να κάνεις κάτι και για μια οικονομική ασφάλεια σε σχέση με το άλλο επάγγελμα που δεν έχεις. Σίγουρα, γιατί το επάγγελμα του ηθοποιού είναι επάγγελμα που μπορεί να δουλεύεις 2 σεζόν πολύ καλά κιόλας και μετά να μην έχεις καμία πρόταση. Παρ' όλα αυτά, οι αμοιβές πια δεν είναι ίδιες. Και σίγουρα, και εννοείται όλα αυτά. Καμία σχέση τουλάχιστον δεν τα έχω ζήσει προφανώς με αυτά που έχω ακούσει. Δεν πρόλαβες, ρε Συντάνιελ, μου ήσουν άτυχος σε αυτό το κομμάτι. Με αυτά που. Όχι, εντάξει, ξέρω ότι είμαι άτυχος γενικά. Ότι είμαι τυχερός. Θα σου πω, ως πρωταγωνιστής σε σειρά, σε μεγάλο κανάλι, που ήσουνα, συμπέθρους από τα Τύρανα, σίγουρα θα είχες άλλη αμοιβή πριν από κάποια χρόνια. Σε σχέση με μπορεί όποια... ναι, μπορεί όχι, μπορεί το οτιδήποτε. Νιώθω τυχερός έτσι όπως έχουν πάει τα πράγματα, μπορώ να πω. Δηλαδή, γενικά παλαιότερα μπορεί να αναλωνόμουν στο τι θα γινόταν ίσως αν έκανα αυτό, αν δεν... Όχι, τελικά εγώ βλέπω τη ζωή ως ένα μεγάλο puzzle που οτιδήποτε συμβαίνει, θετικό είτε αρνητικό, συμβαίνει και έρχεται για να συμπληρώσει αυτή τη μεγάλη εικόνα. Τι δηλαδή, το είδα και στο Survivor αυτό πάρα πολύ έντονα. Πιο πριν είχα
πέρασα μια περίοδο πάρα πολύ μεγάλου άγχους, οικονομικού κατά βάση, του πώς θα καλύψω τη σχολή μου, τελειώνει η περιοδία, δεν θα συνεχίζαμε βασικά. Είχα κάνει 3 audition που δεν κάτσανε, που εν τέλει αν καθόταν έστω και ένα από αυτά δεν μπορούσα να πάω στο Survivor, το οποίο εν τέλει έκατσα 6 μήνες, κέρδισα. Οπότε τελικά ακόμα και αυτά τα οποία φαίνονται ως δυσκολίες, ως ένα ατυχές γεγονός, ως κάτι κακό, εν τέλει έρχεται ίσως για να φέρει κάτι καλό που κρύβεται πίσω από την πόρτα. Οπότε αν το βλέπεις ως φως, θα έρθει φως. Ωραίος τρόπος αντιμετώπισης είναι αυτός. Ναι, προσπαθώ να τα βλέπω έτσι τα πράγματα τώρα, ότι ακόμα και αυτό που δεν έρχεται είναι για να έρθει κάτι καλύτερο. Μήπως έχει να κάνει αυτό και με τον τρόπο που μεγάλωσες, δηλαδή ότι δεν μεγάλωσες ως χαϊδεμένο, δεν μεγάλωσες με ιδιαίτερη άνεση, οπότε έμαθες να παλεύεις. Δεν ξέρω, ίσως είναι εσωτερικό, ίσως να είναι από τα βιώματα, σίγουρα τα βιώματα παίζουν ένα τεράστιο ρόλο σε αυτό και έχουν αντίκτυπο και το νιώθω, το καταλαβαίνω. Θα μπορούσαν όμως να σε έχουν κάνει έναν αρνητικό άνθρωπο και εσύ έγινες το αντίθετο. Ένας θετικός άνθρωπος. Ναι, θα μπορούσε. Αλλά επιλέγω να τα βλέπω κάπως πιο θετικά τα πράγματα, γιατί δεν θα αλλάξει τίποτα άμα... Δεν σου λέω, έχω και εγώ τις γκρίνιες μου, έχω και τις μέρες μου που θα γκρινιάξω του, γιατί... Αλλά μετά προσπαθώ να κάνω ένα βήμα πίσω και να λέω ότι ξέρεις τι, δες το λίγο αλλιώς. Γιατί όσο συνεχίζεις έτσι, όλη αυτή η αρνητική ενέργεια δεν θα σου φέρει θετική. Οπότε ξεκίνα λίγο το όλα θα πάνε καλά, όλα θα τέτοιο και ίσως και να έρθει. Άρα, γενικά έχω πολύ πίστη στον εαυτό μου, οπότε πιστεύω ότι είσαι μαχητικό κάτι παιδί. θα έρθει. Δηλαδή ήμουνα και πριν το Survivor, θυμάμαι, είμαι για καφέ με έναν κολλητό μου και του λέω πολύ πιο πριν, περίμενα να γίνει περιοδία, ήμουν ταμείο ανεργίας, δεν πολύ έβγαινε οικονομικά. Θυμάμαι του λέω ρε, εσύ το νιώθω ότι κάτι καλό έρχεται. Κάτι καλό έρχεται. Θυμάμαι ότι το έλεγα συνέχεια και εν τέλει, μετά από fast forward 6 μήνες με 5 τηλέφωνα τη Survivor, το οποίο εν τέλει το κέρδισα. Θέλω να πω ότι αν μεσολαβούσε οτιδήποτε άλλο, κάτι το οποίο θεωρούσα τότε ως ατυχία, ίσως τελικά να μην συνέβαινε ποτέ. Ίσως να συνέβαινε κάτι άλλο, δεν θα μάθουμε ποτέ. Θέλω να ευχαριστημένος με τον τρόπο που έχουν πάρει τα πράγματα. Πραγματικά. Οπότε... Από εδώ και πέρα τι? Από εδώ και πέρα... Καταρχάς θα ξαναπάς Αγιοδομήνικο. Δεν το ξέρω. Δεν μπορώ να σου απαντήσω με βεβαιότητα. Έτοιμος είσαι, σε βλέπω. Όχι, θα σου πω, δεν μπορώ να σου απαντήσω με βεβαιότητα. Αυτή τη στιγμή έχω και ένα μαγαζί το οποίο δεν είμαι μόνος μου. Οπότε εξαρτάται το πότε είναι αυτό, σε τι φάση ζωής μου θα με πετύχει. Το αγαπάω αυτό το project, ενώ ότι μπήκα, το δέλεαρο των χρημάτων ήταν πολύ σημαντικό, αλλά στην πορεία του παιχνιδιού το αγάπησα, ενώ ότι όλα αυτά τα συναισθήματα που βιώνεις εκεί μέσα και γενικά είναι εμπειρία ζωής. Είπες, είσαι αδρεναλίνη φρίκ, ας πούμε, το γουστάρεις, το θες. Και είναι εμπειρία ζωής όλο αυτό, οπότε το αγάπησα το project μετά. Και ό,τι και να σου πω θα είναι ψέματα. Survivor ή εξαθλόν, στην καρδιά σου πιο στην κοντά? Καρδιά μου μπορώ να σου πω ότι υπερτερεί ένα τσικ παραπάνω του Survivor για τον απλό λόγο ότι ήταν η πρώτη μου φορά που συμμετείχα σε κάτι τέτοιο, ήταν η πρώτη μου επαφή με όλα αυτά, το κέρδισα, οπότε γνώρισα όλα αυτά τα παιδιά με τους οποίους είμαι ακόμα φίλος. Οπότε κάπως, επειδή ήταν η πρώτη φορά, η πρώτη επαφή, σου αφήνει ένα άλλο αντίκτυπο. Σαν τον πρώτο έρωτα. Ναι, κάπως έτσι. Σου αφήνει μια άλλη επαφή όλο αυτό. Σου αφήνει μια άλλη γλυκύτητα. Το καταλαβαίνω. Μήπως έχει να κάνει, θα στο ρωτήσω, το ρώτησα και σε όλους μέχρι στιγμής που έχω κάνει, και με το γεγονός ότι το Survivor έχει έναν ανοιχτό ορίζοντα. Έχεις μια ελευθερία της θάλασσας, του περπατήματος, της φύσης, ενώ το εξαθλόν είναι κλειστό. Ναι. Το εξαθλόν είναι κλειστό, γι' αυτό και εμένα, ας πούμε, προς το τέλος με δυσκόλεψε πάρα πολύ. Το γεγονός ότι είχαμε κάμερες και μικρόφωνα με δυσκόλεψε στο κομμάτι της ψυχολογίας. Εσένα, που είσαι και ηθοποιός και έχεις μάθει να είσαι. Ναι, αλλά δεν έχω μάθει το να έχω μια κάμερα πάνω με 24/7 και μικρόφωνο, όπου καλούμε να είμαι εγώ και όχι κάποιος ρόλος. Γι' αυτό το έβαλα, τώρα μη σου λείψει. Αυτό λίγο, να μην ξεφεύγουμε. Οπότε, στο Survivor δεν υπήρχε τόσο αυτό. Είχες και ελεύθερο. Ναι, είχες ότι θα κολυμπούσες λίγο, θα μπαίνεις στη ζούγκλα και είχες τη φύση για να γιωθείς. Να περπατήσεις ξυπόλυτο στη φύση και να γιωθείς. Σημαντικό κομμάτι. Ναι, ήταν διαφορετικό. Γάμος. Αλλά ελληνικά. Δεν ξέρω, αλλά ελληνικά, αλλά άλλη χώρα. Επιλέγεις εσύ, δεν ξέρω. Λέω, ρωτάω. Α, για μένα. Ναι, για σένα ρωτάω. Κάποια στιγμή.
Κάποια στιγμή θα γίνει και αυτό. Ενώ ότι κάποια στιγμή θα παντρευτώ. Εντάξει. Δεν είναι στα άμεσα σχέδιά μου όμως, ομολογώ. Εντάξει, και αυτό το ακούω. Δεν ξέρω αν με δίνει η μάνα μου, δεν την έχω ρωτήσει ακόμα. Θα πάρουμε ένα τηλέφωνο. Πάρουμε ένα τηλέφωνο. Όχι, όχι. Γιατί είσαι καλά με τη γυναίκα. Ναι, δόξα τω Θεώ. Με έχει στηρίξει σε όλα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μένα σαν άνθρωπο. Το πιο απλό που για μένα ήταν πολύ μεγάλο και εν τέλει δεν ήταν τόσο απλό, ήταν ότι ένα μήνα που έλειπα, παράλληλα με τη δουλειά της, ήταν εδώ στο μαγαζί να τρέξει, να βοηθήσει, έκλεινε 12 ώρα, οπότε τεράστια στήριξη και ένδειξη αγάπης από έναν άνθρωπο. Και πιο πριν. Ναι, θα σου πω το πιο πρόσφατο. Δεν περιμέναμε αυτό τώρα για να το μάθουμε. Ούτε εγώ περίμενα αυτό, απλά θα σου πω ήταν το πιο πρόσφατο, ας πούμε. Ναι, το καταλαβαίνω. Εντάξει. Αλλά ναι, δεν ξέρω, θα δούμε. Θα δούμε. Κάποια στιγμή. Δεν είναι στα άμεσα σχέδια. Δεν έχει βαρέσει το καμπανάκι ακόμα. Περιμένει, δεν ξέρω. Μήπως ξαναφύγω για Άγιο Δομήνικο, σου λέει κάτσε μας φύγει πάλι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή επιτυχία. Εγώ σε ευχαριστώ. Εγώ να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πολύ.